είσαι? Πήρε ο διευθυντής σου τηλέφωνο και έρχεται να σε δει. Ποιος ο διευθυντής μου, ποιος Καπούλας, σοβαρά? Ναι. Και μου φάνηκε κάπως βιαστικός, κάπως περίεργος. Μήπως έγινε κάτι, ανησυχώ. Όχι, δεν είναι για κακό. Ο κύριος διευθυντής έρχεται εδώ για καλό σκοπό. Έρχεται να μου ανακοινώσει προφανώς την πρόσληψή μου ως υποδιευθυντή στο σχολείο. Μπράβο, Θανάση. Είμαι πολύ υπερήφανη για σένα. Αχ, δεν μπορείς να φανταστείς πόσο χαίρομαι γι' αυτό, γιατί παλεύω πάρα πολύ καιρό. Ξέρεις, αυτή τη θέση την διεκδικούσαν και κάποιοι άλλοι συνάδελφοι, οι οποίοι χρησιμοποίησαν και πλάγιους τρόπους. Αλλά ευτυχώς υπάρχει δίκης οφθαλμός ως τα πάνθωρα και επιβραβεύει τους δίκαιους και ικανούς. Και γιατί δεν στο είπε σήμερα στο σχολείο? Αχ, Βρελίτσα μου, δεν καταλαβαίνεις. Θέλω να δώσει μια πιο ζεστή, πιο φιλική διάσταση στο όλο θέμα. Όλα εγώ πρέπει να σκέφτομαι. Καλώς τον. Γεια σου, αδερφούλα. Πού πας με τη βαλίτσα? Δεν απιστευτεί είναι. Σκοτωθήκαμε με την Άντα. Έλα μωρέ, 2 φορές την εβδομάδα μαλώνετε. Θες καφέ? Τα δικά σου λες πάλι. Δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Χωρίζουμε, τελειώσαμε. Κάτσε ρε πάνω, χωρίζετε. Πώς χωρίζετε δηλαδή? Χωρίζουμε. Ναι. Έλα, Λουκιά, η Άντα είμαστε. Έλα, Άντα. Εκεί ο Πανός. Ο Πάνος. Δεν είμαι εδώ. Εδώ είναι. Τώρα, αυτή τη στιγμή, τι καφέ και το μαζεύεις, σε παρακαλώ. Τι? Συγγνώμη, τι Δεν δεν καταλαβαίνω τι. Άντα. Έλα, σε θέλει. Όχι, δεν γουστάρω. Τι, δεν γουστάρει. Λυπάμαι, Άντα, δεν θέλει να σου μιλήσει. Πες του καφέ και το μαζεύεις στο σπίτι σου. Τι λέ, γιατί τα βάζεις μαζί μου τώρα? Στο τηλέφωνο τώρα. Αλλά δεν φταίει κανένας άλλος, θες εσύ που ανακατέβασαι. Εγώ ανακατεύομαι? Βέβαια. Τι είναι αυτά που λες ρε Άντα? Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Άντα. Δεν καταλαβαίνετε αυτό. Δεν πιστεύω να με κοιμήσεις στον καναπέ. Λοιπόν πάνω. Σήκω και φύγε και πήγαινε σπίτι σου, γιατί ήδη τα έχει βάλει μαζί μου. Ένα σπίτι κάτω, ένα σπίτι πάνω. Ένα σπίτι δίπλα και στη μέση εγώ. Όλο λέω τι κάνω, όλο λέω που ήρθα. Όλο λέω θα φύγω κι όλο μένω εδώ. Πες μου η αγάπη που μέσα σε ποιον ώρα θα μένει. Αν τα βράδια κοιμάται ή αν δεν περιμένει. Σε ένα παραθύρο είδα μια σκιά να ανέβει. Την καρδιά μου απ' τη σκάλα να σε βρει. Ανεβαίνει, ανεβαίνει. Μανώλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Μήπως θυμώσει η Ελένη? Όχι καλέ, η Ελένη σε συμπαθεί. Ελένη! Μανώλη, ήρθες! Γιατί άργησες, δεν πιστεύω πάλι να διαβάζεις με αυτήν. Έχουμε κόσμο. Γιατί χαίρομαι πάρα πολύ να κάνεις καλές παρέες. Γεια σου, Ξενιά. Τι κάνεις, καλά είσαι? Η Ξενιά είχε ένα πρόβλημα με τους γονείς της στο σπίτι και της είπα άμα θέλει να έρθει εδώ που έχουμε ένα διανό δωμάτιο να μείνει λίγο καιρό μέχρι να βρεθεί κάτι. Ωραία ιδέα. Βέβαια, αν δημιουργώ πρόβλημα. Μην το ξαναπείς αυτό. Χαρά μας. Θα πήγαινα βέβαια να μείνω στο φίλο μου το Σπύρο. Έχεις δεσμό. Στο Σπύρο να πας, θα παρεξηγηθεί. Ναι, αλλά έχουμε χωρίσει. Τώρα βγαίνω με τον Τάκη. Ο Τάκης. Είναι εξαιρετικό παιδί ο Τάκης και η γκαρσονιέρα του καλά. Τρομερή, διζαϊνάτια, άνετη, φωτεινή. Ποια καλή η Σοφίτα. Ναι. Καμία σχέση. Με χαλασμένο μπάνιο. Χωρίς κουζίνα. Χωρίς ψυγειοκαταψύκτη. Γουστάρω. Έχετε και καφετιέρα. Ναι. Τέλεια. Πού είναι το δωμάτιο μου? Το δωμάτιο, από εκεί, να αδειάσεις και το σάκο σου. Πάντως να σου πω κάτι, ο Τάκης θα στεναχωρηθεί πάρα πολύ. Όχι καλέ, με τον Τάκη δεν έχουμε δεσμό. Απλώς να το ψάχνουμε έτσι χαλαράκι. Κατάλαβα, ναι, και πήγαινε μέσα, εσύ, για πήγαινε. Δεν μου λύσεις. Πώς σου ήρθε να τη φέρεις μέσα στο σπίτι μας αυτή, γιατί? Μωρό μου κι εσύ άμα την έβλεπες έτσι στεναχωρημένη με πεσμένα τα αυτιά της. Ζηλεύεις. Εγώ να ζηλέψω αυτή. Έλα τώρα, σε παρακαλώ πολύ. Εγώ ρε εσύ, φου, να τις κάνω, θα πέσει κάτω. Σαν κι αυτήν. Θέλω 3. 3 ακριβώς πρέπει να είμαι εκεί, Μανώλη. Με καθυστερείς. Σεντόνια για το κρεβάτι. Ναι, πήγαινε και τώρα, σε ένα λεπτό θα είμαι εκεί. Άκουσα να σου πω, έτσι και καταλάβω ότι τη γουστάρεις, θα σε σκίσω. Μάρκο, Πάνω, τι κάνεις εδώ? τι να σου λέω τώρα? Όχι να μου πεις. Άσε το καλύτερο. Τι ύφος είναι αυτό, καλέ? Σαν μαραμένο κουνουπίδι είσαι. Περίπου. Μπετάκι! Μπετάκι, γύρισα και σου έχω και έκπληξη! Καλά, γύρισες κιόλας. Ρε Μάρκο, είσαι σίγουρος ότι μπορεί να μείνω εδώ? Είσαι τρελός, γι' αυτό είναι φίλοι. Και η Μπέτη τι, δεν θα... Η Μπέτη τίποτα. Η Μπέτη έχει να πάει Σαββατοκύριακο στους γονείς της. Αλήθεια μου λες τώρα ή πάλι πλάκα που κάνεις? Τι λόγο έχω εγώ να σου πω εσένα ψέματα? Μάρκο, ξέρεις τι σκεφτόμουν τώρα που ήμουνα.
Πάνο! Τι κάνεις Μπετάκη? Μια χαρά, εσύ πώς από εδώ? Ο Πάνος θα μείνει λίγες μέρες σπίτι μας. Ναι, ο Μάρκος μου το πρότεινε βασικάκι. Ναι, μια και εσύ πρόκειται να πας από το Κύριακο στους γονείς σου. Εγώ. Ναι, εσύ. Και έχεις ήδη αργήσει. Άντε, έτσι κι αλλιώς δεν χρειάζεται να πάρεις και πολλά πράγματα. Ένα σωρό έχεις εκεί. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχεις πάρα πολύ καιρό να τους δεις και κάνουν παράπονα και έχουν και δίκιο οι άνθρωποι. Να πάρεις μαζί σου μόνο μια ζεστή ζακετούλα, μήπως βάλει κανένα κρύο. Είσαι πολύ σοργικός σύντροφος, ρε Μάρκο. Και εσύ πολύ μεγάλος ψυχολόγος, ρε Πάνο. Μάρκο, να σου πω. Ό,τι θες, γλυκιά μου, ό,τι θες, αλλά το λεωφορείο φεύγει στις 11 και θα αργήσεις. Της λείπει πάρα πολύ ο παπάς της. Όχι, ξέρεις, σκεφτόμουν μήπως το αναβάλω τώρα που έχουμε ξένο άνθρωπο στο σπίτι να μείνω κι εγώ εδώ. Είσαι τρελή! Ξένος άνθρωπος ο Πάνος μας. Τι, θες να σε πάω εγώ στο πρακτορείο? Ναι, η αλήθεια είναι ότι. Θέλεις να πας μόνη σου, αυτό. Ανεξάρτητη γυναίκα και όμορφη. Τέλος πάντων, μισό λεπτό. Είναι όμως αργοκίνητα καράβια οι γυναίκες. Πήγαινε μέσα και κλείσε. Σήμερα είναι μια σημαντική μέρα για τους μπαλαφούτιδες. Πάω και να ξέρεις ότι είμαι υπερήφανη για σένα. Ω, κύριε Διευθυντά. Επιτρέπετε. Παρακαλώ, περάστε αλίμονο. Με συγχωρείς, βρε Θανάση, που σε απασχολώ εκτός υπηρεσίας. Αλίμονο, σας παρακαλώ, ξέρετε ότι η ζωή μου είναι αφιερωμένη στο σχολείο μας, στην εκπαίδευση των παιδιών μας. Χαίρομαι που βλέπω τη φλόγα του εκπαιδευτικού να καίει μέσα σου. Καίει και βράζει, κύριε Διευθυντά. Άσβεστον πήρα. Θέλω λοιπόν να σου αναθέσω ένα σημαντικό όσο και κρίσιμο καθήκον. Αν πάλι νομίζεις ότι σου είναι δύσκολο. Οι μπαλαφούτιδες είναι ταγμένοι, κύριε Διευθυντά, για τα δύσκολα και τα σημαντικά. Χαίρομαι που τα ακούω γιατί. Βέβαια, μην το πείτε. Σας προκαταλαμβάνω και σας λέω ότι αποδέχομαι την ευθύνη και το μεγάλο καθήκον. Τότε πάρτο. Τι είναι αυτό? Θέλω, Θανάση, να μου κρατήσεις αυτό το Σαββατοκύριακο που θα λείψω με τη γυναίκα μου τον Πεπίτο. Θέλω να εξαντλήσεις όλη σου την αγάπη και τη φροντίδα. Είναι ένα σπάνιο είδος από την Καραϊβική. Η ναυαρχίδα των Ψητακών. Βέβαια, εγώ και η γυναίκα μου τον λατρεύω. Τον έχουμε σαν παιδί μας. Αν πάλι σου είναι βάρος. Όχι, κύριε Διευθυντά, μόνο μην το συζητάτε. Μπράβο, Θανάση, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι κάνεις. Και θέλω να ξέρεις, ότι για τη θέση του υποδιευθυντή είσαι ο πρώτος στη λίστα μου. Ευχαριστώ, και μια και το θίξατε, θα ήθελα να σας Άσε, βρε Θανάση, αυτά θα τα πούμε στο σχολείο. Λοιπόν, για πες μου, βρε Θηρίο, πώς κατάλαβες ότι ήρθα για τον Πεπίτο? Αυτό είναι που είναι πιάνο πουλιά στον αέρα. Μπράβο, Θανάση μου, σε χαιρετώ, και όπως είπαμε, θα έρθω την Κυριακή να τον πάρω. Μην ξεχάσω να σου πω, 2 φορές την ημέρα φαγητό και καθαριότητα. Όπως τίποτα την έχει. Μένω ήσυχος. Βεβαίως, ναι. Γεια σου, ρε Πεπίτο. Να είσαι φρόνιμος μπαγάσα, να τον ακούσει. Πεπίτο, πες γεια στον μπαμπά. Έλα, πουλάκι. Γεια σου, Θανάση. Σε ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Πες το στον μπαμπά, πουλάκι μου. Έλες. Τι έγινε? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι η προαγωγή μου στη θέση του υποδιευθυντού. Δεν το πιστεύω, παπαγάλος. Μιλάει κιόλας. Σκάτα. Αυτό διάλαβε που θα μάθεις κακές λέξεις το πουλί. Πουλάκι μου. Στο σπίτι! Ναι, σου λέω, μου την κουβάλισε στο σπίτι! Τι πάλι για διάβασμα? Για διάβασμα, για φαΐ, για ύπνο, καλά έτσι μου έρχεται να την αρπάξω αυτή με το ένα χέρι και το Μανώλη με το άλλο και γκόινγκ. Και γιατί δεν πάει πάνω στον τάκι? Δεν μπορεί, κυρία. Άμα δεν έχει ψυγειοκαταψύκτη και καφετιέρα, δεν μπορεί. Να σου πω εγώ τι έγινε. Τη βαρέθηκε ο Τάκης και αυτή την έπεσε στο Μανώλη. Ορίστε. Κοίτα, εγώ το περίμενα, γιατί εντάξει, συμπαθητικούλα είναι, αλλά δεν είναι από τους τύπους που αρέσουν στον Τάκη. Και θέλω να σας πω και το άλλο. Αυτός τώρα τελευταία προσπαθεί να με προσεγγίσει. Πήγαινε να ανοίξει την πόρτα. Προσεγγίσει. Ενοχλώ, δεν ενοχλώ. Γεια σας, κορίτσια. Γεια σου, Τάκη. Τι έγινε, Τάκη, τι σου λείπει σήμερα? Ζάχαρη, γάλα, καφές ή και τα 3? Όχι τίποτα από όλα αυτά. Ήθελα να σου ζητήσω μια χάρη. Θέλω να πάρεις για σερβιτόρα στην ταβέρνα σου μια κοπέλα. Ρεστοράν. Ποια? Να πω εγώ. Την Ξένια. Ναι, που το κατάλαβες. Λυπάμαι, δεν έχω κανένα κενό. Κι άλλωστε δεν νομίζω να ξέρει από ρεστοράν. Από ταβέρνα ίσως. Ναι, τέλος πάντων. Πάρ' τη δοκιμαστικά, ρε παιδί μου, θα της δείξεις εσύ πράγματα. Έτσι κι αλλιώς η Ξένια είναι τσακάλι, τα αρπάζει όλα με τη μία. Είπαμε όχι, δεν γίνεται. Κατάλαβα. Είναι φως φανάρι. Έμαθες ότι έχουμε δεσμό και ζηλεύεις. Έχει φάει ζήλια τώρα. Ζηλεύω εγώ. Βέβαια, ζηλεύει. Απλώς δεν νομίζω ότι μπορεί να τα καταφέρει. Άλλωστε, μια σερβιτόρα πρέπει να ξέρει να. Γι' αυτό σου λέω πάρ' τη δοκιμαστικά και αν δεν σου κάνει, τη διώχνεις μετά. Φανταστική Λουκία. Τέλος πάντων, ας έρθει δοκιμαστικά. Σε ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Γεια σου, κορίτσια. Γεια σου, Τάκη. Έχει θράσος, έτσι. Λοιπόν, κοίταξε, θα σου πω εγώ τι έγινε. Αυτή έφαγε πόρτα από το Μανώλη που μου είναι πιστός και ξαναγύρισε στον Τάκη. Εσύ, παιδί μου, γιατί την πήρες? Γιατί μου το ζήτησε ο Τάκης. Και εφόσον εγώ και ο Τάκης έχουμε χωρίσει και εγώ δεν ζηλεύω τον Τάκη. Αυτά. Κατανοητό.
Εντάξει, της μίλησε και θα σε πάρει. Αχ, είσαι τέλειος, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά, εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι έχω μια μεγάλη επιρροή στη Λουκία. Ας μιλήσουμε όμως τώρα για τα δικά μας. Βασικά θα αρχίσουμε από τα δικά σου πρώτα. Τι έκανες με τη δουλειά στην εφημερίδα? Ήταν μέσα στις προτεραιότητές μου. Πήρες τηλέφωνο, μίλησες, έκλεισες ραντεβού? Όχι, γιατί σκέφτηκα ότι θα έχει περισσότερο καλλιτεχνικό ενδιαφέρον για μένα το περιοδικό. Πολύ ωραία, το περιοδικό. Ήρθες σε επαφή μαζί τους, έκλεισες ραντεβού, ετοίμασες τα σκίτσα. Κοίταξε, Άνια. Κοίτα, να σου πω κάποια πράγματα να τα μαθαίνεις για μένα. Επειδή είμαι ένας καλλιτέχνης, για ένας καλλιτέχνης έχει μια έμπνευση. Αυτή η έμπνευση θέλει το χρόνο της, το δρόμο της να διαβεί, να. Κατάλαβα. Τίποτα και από αυτό. Έλα τώρα, μας χαλαρώσουμε λίγο. Έλα. Ακού να σου πω, Τάκη. Εγώ είχα δεσμό με το Σπύρο και χώρισα επειδή ήταν τεμπέλης και αραχτός. Υπάρχουν κάτι τέτοια νεπρόκοποι τύποι δηλαδή. Ναι, λοιπόν, δεν θα ήθελα μια από τα ίδια. Τι είπες τώρα, ρε Ξένια? Είμαι εγώ σαν το Σπύρο. Είμαι εγώ, ίδιος είμαι εγώ. Ξένια, δεν με ξέρεις καλά. Μέχρι αύριο θα πάρεις τηλέφωνο και θα κλείσεις ραντεβού. Εγώ τώρα πάω γιατί έχω και διάβασμα. 3 χρόνια σχέση, δεν ξέρεις τι έχω τραβήξει μαζί της. Με καταπιέζει, μου γκρινιάζει, μου στερεί το ζωτικό μου χώρο. Αυτό το τελευταίο είναι πολύ σοβαρό. Όλα τα ξέρει, όλα τα επικρίνει, για όλα εννοείται φταίω εγώ. Έτσι είναι όλες. Αντί να τραβάς και εσύ με τη δική σου. Να μην σου πω και χειρότερα. Έλα τώρα, ηρέμησε και κάτσε να τα πούμε σαν άντρες. Τι να κάτσω, ρε Μάρκο, με δουλεύεις που θα μου πει εμένα ότι είμαι εγώ απόνα από τη σχέση. Τάπαμε, δεν τάπαμε. Όταν έλειπε κάτι από το σπίτι, ποιος έτρεχε στο σούπερ μάρκετ να το αγοράσει? Εγώ! Δεν της αξίζεις πάνω. Ποιος έκανε απόψυξη? Εγώ! Ποιος έκανε πυρόληση στην κουζίνα? Εγώ! Δεν είπαμε να την ξεχάσεις, ρε πάνω. Τελείωσε, Μάρκο, για μένα. Την ξέχασα. Και να σου πω και το άλλο. Αν πω και δεν θα τα ακούσω. Νομίζω ότι ποτέ της δεν με αγάπησε, Μάρκο. Ξέρεις γιατί με ήθελε? Για το κορμί μου, Μάρκο. Για το κορμί μου. Μη με κολλάζεις πάνω. Ντύσου. Ντύσου. Ντύσου και κάτσε. Κάτσε. Έλα εδώ, ηρέμησε έτσι, μπράβο, τεντώσου. Και ξέρεις τι θα κάνω εγώ? Θα πάω στην κουζίνα και θα βάλω 2 τεκίλες να πιούμε να ηρεμήσουμε όλοι εδώ μέσα. Δεν τις κάνεις 3! Καληνύχτα, ώρα για ύπνο. Κορίτσια! Κορίτσια! Ακούτε! Κάτι μαγειρεύεται απέναντι. Ο αδερφός της Λουκίας. Είναι στο σπίτι του Μάρκου. Και? Τι εκεί έκανε, τι εκεί κι εσύ? 2 άντρες μόνοι τους, ο ένας μάλιστα είναι και γκέι. Και μόλις με είδανε, κατεβάσανε τα στόρια. Κατεβάσανε τα στόρια! Με ποιο δικαίωμα? Και τώρα εμείς πώς θα δούμε τι γίνεται εκεί μέσα? Λοιπόν, το ράδιο εσωτερική αυλή εν δράση. Πρέπει να μάθουμε αμέσως τι συμβαίνει εκεί μέσα. Η ράδιο εσωτερική αυλή, μωρέ, εδώ πέρα χρειαζόμαστε πιο προχωρημένα μέσα. Προχώ. Ναι. Πώς πάτε από ρευστό? Γιατί εγώ, φίλε, την αγαπούσα την Άντα. Βλέπεις ακόμα για πάρτι της. Να μην το ξανακάνεις αυτό, δεν βγαίνει και ολικές από τον καναπέ. Με τίποτα. Γιατί ξέρεις τι μου έχει κάνει αυτή? Κόβομαι να μάθω, κόβομαι, αλλά δεν το αφήνουμε για άλλη φορά να έχουμε ένα λέμε. Όχι, αυτό θα σου το πω, Μάρκο. Πρέπει να τα ακούσεις γιατί θα με καταλάβεις, είσαι άντρας εσύ. Αυτό ξαναπες το. Μάη μήνα τώρα που ήταν τα γενέθλιά μου και να θέλει να με τρέχει με τις βροχές, Μάρκο, να θέλει να κάνουμε μπάνιο. Επειδή είχε κάψες εκεί, ρε κοπελιά, γενέθλιά μου είναι. Άσε με να σας πάω κάπου να πάμε να ηρεμήσουμε. Θα θέλει να μου φέρει το σόι μετά να πάμε όλοι μαζί. Γιατί βέβαια πήραμε στην τόπια το Τι έγινε, εντάξει, ο παιδί του καθάρισε το κλουβί, του βάλες νεράκι, το ήπιε, ρεύτηκε. Όλα εντάξει, πια ηρέμησε. Από φάει το φαγιόλο, μήπως δεν το αρέσουν οι σπόροι. Να του φτιάξουμε κάνα μπιφτεκάκι, κάνα φιλετάκι. Έφαγε, παιδί μου, σου λένε έφαγε. Καλά, όχι, εντάξει, λέω να βάλουμε κάνα καλό φαγητό. Θα του δίνεις λεφτά να τρώει έξω, ρε μπαμπά, θα μας κοστίσει λιγότερο. Έλα, βλακία στο, αν δεν θέλω. Έλα, πάμε εκεί. Στο κελίτρι, αν τα τρία. Άμα, αυτός τραγουδάει. Τι τον έπιασε ξαφνικά? Η σεξουαλική στέρηση, το έβγαλε νταλκά. Άσα, θα τον πάρω εγώ με το καλό. Πεπίτο, άκουσε με. Είναι αργά, αγόρι μου, έτσι. Πάμε τώρα για ύπνο, κοιμήσου, και αύριο πάλι τα λέμε. Μπράβο. Θα ανέβω και... θα τραγουδήσω. Τι θα γίνει, αυτός μερακλώθηκε τώρα, τι θα κάνουμε? Δεν μου λέτε μια που δεν κοιμόμαστε να την κάνω εγώ για κανένα μπαράκι. Έλα τώρα, σε παρακαλώ, παιδί μου, άστα αστεία, να τώρα εδώ κινδυνεύει η θέση του υποδιευθυντού. Δεν τραγουδάει τέτοια ώρα. Τώρα, όποιος και να τραγουδάει, δεν τι να γίνει τώρα. Άσε με, γιατί τα έχω πάρει τώρα, άσε με, γιατί τα έχω πάρει. Με συγχωρείτε, αλλά δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κάσε καλέ, είσαι και παράφωνος. Δεν τραγουδάει κι άσχημα. Ναι, δώσ' του θάρρος να μας πει κι άλλα. Αχ, αν μας έλεγε και λίγο ατίκ. Παπαγάλος είναι, μωρέ, δεν είναι τσούκμποκ. Ποιο είναι αυτό που λέει, ρε παιδιά? Της Λίτσα. Και δεν σταματάει με τίποτα. Καλά, χάθηκα πάρει για χελώνα. Μήπως να της έβεις κακό κανακόμενο? Ναι, λες και σου περισσεύουν. Τι τραγουδάει εδώ μέσα? Υπάρχει κόσμος που δουλεύει, παιδιά. Ναι, έλα να αρχίσουμε και τις πλάκες τώρα. Έχει κανείς άδειο ακλοφορίας?
Αγαπητοί μου γείτονες, τι κάνεις, Αντρέα? Την ελπίδα χάσαμε. Μια χαρά είναι, καλά είναι. Κοιμάται στη μάνα της. Εμείς τα κάνουμε. Δεν μπορούμε να κλείσουμε μάτι. Σας ενοχλεί το πουλάκι μου? Δεν μας ενοχλεί το πουλάκι σου και μας τη δίνεις στα νεύρα το πουλάκι σου. Δεν σας αρέσει ο Καζατζίδης? Αν τον βάλω να τραγουδήσει Πασχάλη Τερζή. Έχει πλούσιο ρεπερτόριο. Α, όχι, εγώ θέλω να μου πει ατίκ. Δεν τρελαθήκατε. Εδώ θέλουμε ησυχία να κοιμηθούμε. Μην ανησυχείτε. Θα έρθει η ώρα που θα κοιμηθούμε όλοι διαπαντός. Μα γιατί κάνετε έτσι? Διαφωνώ μαζί σας. Ειλικρινά το πουλάκι μου έχει ταλέντο. Το πουλί να φύγει αμέσως από την πολυκατοικία. Ο Πεπίτο είναι μέλος της οικογένειας και σε όποιον δεν αρέσει να πάρει τα σπίδες από το φαρμακείο. Στα 2 ζευγάρια δίνουν το 1 δωρεάν. Δεν το πιστεύω. Βαίνουν από λόγια. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Οτιδήποτε για να βγάλει το πουλί το σκάσμο. Τι εννοείται δηλαδή? Να το σκοτώσουμε. Μας είπε μωρέ να το σκοτώσουμε που κάνεις και παραγγελιά, Αττικ. Έχω ένα σχέδιο, αλλά χρειάζομαι τη βοήθειά σας. Έχει απόψε ο Φωνάκης Παλιόπουλο. Πούλωσα μωρέ επιτέλους. Τι ωραίο πουλάκι. Τι θα γίνει? Θα κάνετε το πουλί να σκάσει. Σταμάτα πια. Τι θα κάνουμε με αυτό το πουλί? Μας έχει τρελάνει εντελώς. Ναι. Εμένα πάλι δεν με ενοχλεί καθόλου. Κοίτα την ανέστητη. Ούτε το φλιτζάνι δεν μαζεύει. Κοίτα. Έλα, μόνο μου δείξει λίγη κατανόηση. Περνάει μια προσωπική φάση. Μανολή, έτοιμη είμαι να τα... Ορίστε. Τηλέφωνο, έλα! Φωνάζουμε για το τηλέφωνο, τη Μαρκησία, μη χάσω. Τι θες, Σπύρο? Αφού χωρίσαμε, τι να πούμε? Μανολή, μην κοιτάς. Όχι. Αφού είναι στο οπτικό με δύο Τις πάτος ευκαιρίες έσου. τις είχες, αλλά τις έχασες. Σιγά το σώμα, μη χέσω. Μη χέσαι τώρα, μωρό μου, πήγαινε μέσα. Μένω σε κάτι φίλους. Εντάξει, δεν είναι και Βερσαλίες, αλλά τρώγεται. Καλά, γεια. Ξενιά, θες να έρθει να διαβάσουμε λίγο τώρα που μου ήρθε η όρεξη? Κάτσε, παιδί μου, να ρίξει λίγο κάτι πάνω της η κοπέλα και μετά η μελέτη. Να σου πω, εκεί στο εστιατόριο πώς είναι τα πράγματα? Δύσκολα, πολύ δύσκολα. Ειδικά αν δεν έχεις εμπειρία, μπορεί να σε πάρει από κάτω πάρα πολύ εύκολα. Εσύ έχεις ξαναδουλέψει σε ρεστοράν? Όχι, αλλά δεν μου φαίνεται και τόσο τρομερό. Ρε, θα στον κόψω εγώ τον τσαμπουκά, θα στον κόψω. Τι κοιτάς εσύ σαν χάνος, ρε? Πρώτη φορά βλέπεις γυναίκα με το βρακί. Μα τι κάνει βρε Παναγιώτα τόση ώρα μέσα η Μέρη? Τώρα θα δεις. Έχω ένα κακό προαίσθημα. Πάμε κι εγώ. Παναγιά μου, τι είναι αυτό? Ένα σιροπάκι για το Πεπίτο. Να πες να κοιμηθεί λιγάκι, πας και μπορέσουμε κι εμείς να κλείσουμε κανένα μάτι. Ναι, και θα του περάσει και το κρυολόγημα. Ναι. Έχει τον ακούω, μια βραχνάδα, μια μασαδούρα, χάλια το πουλί. Χθες το άκουγα, μια χαρά και λάγδαγε. Αχ, μπράβο βρε κορίτσια, μπράβο! Μου φύγε ένα βάρος, γιατί να σας πω την αλήθεια, νόμιζα ότι θέλατε να το θανατώσετε. Εμείς, έλα ρε Βασιλικούλα, εγώ αφού ξέρεις τι ζω, φίλοι με, κάνω το παντελόνι ρε. Εσύ Πεπίτο, ναι, έξω από το λαϊκό να μην υπάρχει και το έντεχνο, εντάξει. Συμφωνείς, Αλεξίου, Γαλάνη, Χατζηγιάννης, τι το έχεις στο λαϊκό συνέχεια. Περίμενε μισό λεπτό, έρχομαι. Γεια. Και ρε παιδιά, συμβαίνει. Έχει υγρασία στην οροφή του μπάνιου. Αποκλείεται, έχω βάλει παντού σιλικόνη. Δηλαδή τι, μας αποκαλείς ψεύτρες? Δηλαδή πας γερεύοντας, έλα. Έλα, το βλέπεις, θέλει να κρύψει τη διαρροή. Έλα να κοιτάξετε ρε παιδί μου. Στο μπάνιο. Καλά. Θα άκουσες καμιά βρύση ανοιχτή. Δεν ξεχνάω ποτέ. Από τότε που σε παράτησε η γυναίκα σου. Αυτά είναι προσωπικά, δεν ακούω κουβέντα, έτσι. Τι κάνουμε εκεί? Ένα σιροπάκι μωρέ, κρυωμένο είναι, χάλια βρε. Λοιπόν, εχθές του έβαλα χλωρίνη. Δεν κάνει τίποτα. Δεν κατάλαβε Χριστό. Αυτό είναι πιο δραστικό. Έλα, εντάξει, σας είπα, δεν υπάρχει διαρροή που θα Καλά, εντάξει, κάναμε λάθος, αλλά μην παίρνεις και αέρα. Πάμε κορίτσια να φύγουμε, Ναι. πάμε, έλα, έχουμε δουλειές. Το τελειώσαμε κι αυτό. Είμαι σίγουρη θα τα κακαρώσει. Καλέ, του έδειξες δηλητήριο. Μα αυτός θα ψοφήσει. Εσύ μου είπες ότι... Τι είπα, εγώ φταίω. Εγώ στο νερό το έριξα. Άμα θέλει αυτός να αυτοκτονήσει, δικό του θέμα. Παναγιά μου και με κάθεται συνεργό. Κύριε Πάνο. Σταμάτα γιατί περίσσεψε κι άλλο, Τι έγινε ρε Πεπίτο, γιατί είσαι έτσι μουτρούχος αγόρι μου, τι έγινε, δεν τραγουδάμε. Τι έγινε, νεράκι θες νεράκι να τραγουδήσεις, νεράκι τα αλλάξε. Του έχω βάλει νερό, μπαμπά. Όχι, περιμάς το νεράκι το έχω αλλάξε. βάλει μόλις, μπαμπά. Καινούριο, το βάλω εγώ φρέσκο. Έλα βρε. Τώρα. Πάλι καλά πως εδώ γιατί περιμένω παρέα κι έχω ξεμείνει από ποτά. Μα και τι κάνω
κάνεις εκεί? Ρε Λουκιά, πού το βρες το whisky, άλλαξε θέση. Έλα ρε Λουκιά, δηλαδή από τότε που σε παράτησα, άλλα ντάλα είσαι. Πρώτον δεν με παράτησες και δεύτερον πώς μπαίνεις έτσι στο σπίτι μου. Γιατί έχεις κανένα μέσα. Ναι, θα μπορούσα να έχω. Άσε με το Λουκιά, θα μπορούσα να έχω. Για να έχεις πρέπει να βρεις πρώτα. Πρέπει να ψάξεις, να Έχει να πλακωθούμε, τελείωνε. Ξηροκάρπια, πού έχεις να προσφέρω κάτι στον κοπέλα. Ρε στο διάλο, παίρνα έξω. Κατάλαβα. Ζηλεύεις ακόμα, δεν με έχεις ξεπεράσει. Προσπάθησε το, κάποια στιγμή θα τα καταφέρεις. Φύγε! Να σου πω, είχα αγοράσει πριν χωρίσουμε μια πίνα κολάντα. Την ήπιες όλη. Κυρίες μου, σας παρουσιάζω ότι πιο σύγχρονο πρέπει να διαθέτει κάθε αξιοπρεπής κατασκοπευτικός οίκος. Έχω πομπούς, μικρόφωνα, κάμερες μινιατούρες. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Walkie-talkie, GPS, που μπορούν να τοποθετηθούν σε κινητά, στυλό, κουμπιά, πακέτα από τσιγάρα, κολάρα ζώων. Διότι πρέπει να ξέρετε ότι μας παρακολουθούν όλους συνεχώς. Η κυβέρνηση, οι εταιρείες, τα σούπερ μάρκετ, τα μέσα μεταφοράς, όλες οι μυστικές υπηρεσίες του κόσμου, η CIA, το FBI, KGB, η Mossad, μας παρακολουθούν. Καμία απορία. Χαίρομαι. Το βλέπετε αυτό? Είναι μια κάμερα. Αυτό, ένα μικρόφωνο. Αυτό εδώ που είδα, τι είναι, κάμερα είναι και αυτό. Κυρία μου, αυτό είναι το κολατσιό μου. Αλλά θα μπορούσε να είναι και κάμερα! Εμείς ρε παιδάκι μου κάτι απλό θέλουμε, να παρακολουθούμε το γείτονα. Το ενδιαφέρον για τον πλησίον αν έχετε ακουστά. Χρειάζομαι 3 βασικά στοιχεία για το αντικείμενο της παρακολούθησης. 3. Είναι δημοσιογράφος, είναι γκέι και περιμένει παιδί. Καταλάβατε τώρα. Τέλεια. Αρκουδάκι. 1. Έγχρωμη κάμερα υψηλής ανάλυσης. 2. Μικρόφωνο. 3. Μετάδοση μέσω ραδιοφωνικής συχνότητας. 4. Μπαταρία υψηλής διάρκειας. Τιμή 599 ευρώ. Take it or leave it. Ξέρεις τι συναισθηματική επένδυση έχω κάνει εγώ σε αυτή τη σχέση? Τι θυσίες, τι μέγαρο μέτρεχε συνέχεια, πόσο ιρανικό κινηματογράφο έχω φάει στη μάπα. Άσε τη μανία της με τα κινέζικα εστιατόρια. Το τι σαύρες έχω φάει, το τι χέλια, δεν λέγεται. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Σας φέραμε ένα δωράκι για το μωρό. Μα σε 3 μήνες γεννάμε. Εγώ πήραμε κάτι αναδρομικά χθες και είπαμε να το φέρουμε νωρίτερα. Να το βάλετε στο σαλόνι, κάπου ψηλά. Να, εδώ στη βιβλιοθήκη, να έχει θέα. Σας ευχαριστούμε πολύ, τι να πω. Ναι. Γεια σας. Γεια. Τι βιβλίο. Πάμε. Και αυτά τα σκίτσα παρά είναι κλασικά. Σου χρειάζεται νέα αντίληψη. Κάτι πιο σύγχρονο, πιο μήνυμα. Μπορούμε να το δούμε όλα αυτά μετά, μωρό μου. Μετά από τι? Τι μετά από τι, ρε Ξένια? Γιατί ξαπλώσαμε, γιατί είμαστε δύο άνθρωποι κινούμενοι στο καρβάτι τώρα. Ναι, έχεις δίκιο. Για να κάνουμε έρωτα. Να κάνουμε έρωτα, ναι, μωρό μου. Α! Τι έκανα? Έχω ένα ευχάριστο. Μετά είπαμε αυτά. Ένας φίλος μου ετοιμάζει παιδικό βιβλίο και χρειάζεται σκητσογράφα. Ξένια, σε κεντρώσου όμως τώρα. Πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο εκδοτικό οίκο. Ξένια. Είναι η ναυαρχίδα του χώρου, σου λέω. Σκέψου, πέρσι έκλεισε ισολογισμό με κέρδη 6 εκατομμύρια. Λοιπόν, έλα, πάμε. Πάμε. Τι γίνεται, ρετάκι? Γιατί αργούμε? Έχω και δουλειά μετά. Γιατί καθυστερούμε? Δεν ξέρω, Ξένια. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Ξένια μου, να σου εξηγήσω. Μη στεναχωριέσαι, συμβαίνει σε πάρα πολλούς άντρες. Κατάλαβε, εντάξει, το ξέρω, καταλαβαίνω, συμβαίνει σε άλλους. Σε μένα ποτέ να φιλάω σταυρό, έλα, πάμε να σου ξαναδείξω, έλα, κάτω. Πού πας, έλα, ρε Ξένια! Βασιλική, φέρε πατατάκια. Ανέβασε τη φωνή. Σκουρίζει, άντε πήκεις εδώ μέσα, όλο διατάγες είσαι. Έλα. Φιλές στην Αφρική, πιο καλά μπορώ να σου πω ότι ξέρω την Κένια παρά τη Λιβαδιά. Καλά, στη Λιβαδιά είχαμε πάει ταξιδάκι όταν τα είχαμε πρωτοφτιάξει. Τις ωραίες φάσεις της ζωής μου. Μετά τι κάνεις? Ρε, δεν βλέπω τίποτα. Χαλάσαμε 600 ευρώ για να μας γυρίζει ένα κουνέλι τον κόλο του. Τσάκισε την να της βάλεις τα πιο δύσκολα. Να βγάλει ποτιά ο κόλος της, να δει το Χριστό Φαντάρο. Εγώ θα δείτε, άμα δεν παραιτηθεί σε μία ώρα. Καλώς ήρθες, Ξένια. Γεια. Λοιπόν, Ξένια, εδώ η δουλειά δεν είναι δύσκολη. Αυτό που έχεις να κάνεις είναι να στρώνεις τα τραπέζια, να φέρνεις τα ποτήρια, να φέρνεις τα πιάτα, να παίρνεις παραγγελίες, να σερβίρεις τα πρώτα, να σερβίρεις τα δεύτερα, να φέρνεις νερό, να φέρνεις κρασί, να συνοδεύεις τους πελάτες, να μαζεύεις τα τραπέζια. Εν τω μεταξύ θα έρχονται και άλλοι πελάτες και θα πρέπει να πηγαίνεις στην υποδοχή και να ξαναγυρίζεις τα τραπέζια. Αυτά. Είδες, βρε, πόσο απλό ήτανε.
αυτή δουλεύει για 3. Κοριτσιά, είναι το παρισμένη. Πρέπει να της κάνουμε εξέταση ούρων. Κάτι πρέπει να σκεφτούμε για να τη διώξουμε. Ναι, μην ανησυχείτε, κύριε Διευθυντά. Το πουλί σας χαίρει άκρας υγείας. Μα τι ρεπερτόριο είναι αυτό που έχει. Λες και έχει τελειώσει ο 2. Ναι, οι γείτονες είναι ξετρελαμένοι μαζί του. Κάθε βράδυ στείλουν τρελό γλέντι. Ναι, βεβαίως θα σας ενημερώνω και να γίνουν. Πρόσεξε γιατί είναι πολύ πονηρή. Καλή επιτυχία. Τι θέλεις? Άκουσα τον παπαγάλο. Πάλι παράπονα. Αν δεν σ' αρέσει, κάνε μου μήνυση. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι που τον άκουσα να κελαϊδάει κάπως μελαγχολικά. Αυτό ξέρεις είναι η αρχή κατάθλιψης. Ναι, τώρα που το λες πράγματι, σήμερα σαν να ήταν άκεφος. Ναι, κοίταξε. Εγώ ξέρω από πουλιά. Και αυτά τα πουλιά είναι ευαίσθητα. Επηρεάζονται από τις αλλαγές του περιβάλλοντος. Αχ, το κακόμοιρο. Τι λες εσύ να κάνω? Έχω ένα φίλο, κτηνίατρο ψυχολόγο. Θα τον πας στην κλινική και θα του κάνει όλες τις εξετάσεις. Θα του πεις να μου κάνει έκπτωση που με γειτόνισσα και σε συμπαθώ. Γιατί εγώ δεν σε συμπαθώ, Λίτσα, δεν σε συμπαθώ. Εγώ άλλη ορίστε. Κατά τις 2 να τον πας, Σε ευχαριστώ πολύ. Και άμα γίνει καλά θα σου τραγουδήσει και βαμβακάρι. Όχι βαμβακάρι, τη σβήσει το καινούριο θέλω το. Λέγε. Το κάνατε με τη ξένια. Γίνεσαι πολύ πεζός, ρε φίλε. Δεν μπορεί να παίζω στο επίπεδο σου και να σου απαντήσω αυτήν την ερώτηση. Α, το κατάλαβα, τίποτα δεν έκανες πάλι. Σου ξέφυγε μέσα από τα χέρια. Τέλος πάντων, να σου πω εσένα γιατί είσαι φίλος και θέλω να τα μοιράζομαι μαζί σου. Θυμάσαι ένα κρεβατάκι που είχα. Αλλού οι σούστες, αλλού τα ελαττήρια και ο χαμός, ρε! Τόσο θερμή, ρε, εσύ. Πιο πολύ και από τη Λουκία μας. Την πλάκα μας κάνεις τώρα, μιλάμε για φωτιά. Και πόσες φορές το κάνατε? Είσαι αδιάκριτος. 2, 3, 4, 5, ρε! 5 ερθύριο! Τι έγινε, ρε παιδιά, πώς πάει? Να, εδώ λέγαμε για τις καινούργιες κατακτήσεις του Τάκη. Μπράβο, ρε Τάκη. Μπράβο, ρε κατακτήσεις. Μπράβο, ρε μεγάλη. Έτσι, να κινείται λίγο το κουνούπι γιατί έχουμε πνίξει τις μύγες, αγόρι μου. Από τότε που εμείς οι εμπειρότεροι αποσυνδέκαμε την κυκλοφορία, έχει πέσει φύρα στο ατρικό φύλλο. Διάφορα τώρα σε εφημερίδες, 1 στους 3 λέει άντρες έχει πρόβλημα ανικανότητας. Δηλαδή τώρα εμείς που είμαστε 3, ένας από εμάς δεν. Όχι, ρε, εσύ. Αυτά ισχύουν για τη μεγαλύτερη ηλικία μας. Όχι, αγόρι μου, για τη δικιά σας τη γενιά το λέει. Εμείς οι εμπειρότεροι είναι που δεν βρίσκουμε γυναίκα. Μα βρούμε τώρα γυναίκα, τη δούμε και καταλαβαίνει. Τέλος πάντων, εμάς εδώ μέσα αυτό το θέμα δεν μας αφορά. Πάντως είσαστε και τυχεροί. Διάβαρα τώρα ότι κυκλοφορούν κάτι καινούργια χαπάκια τα οποία βοηθάνε τις καταστάσεις. Πού το διάβασες, σε εφημερίδα σε ποια? Θα είναι ένας φίλος από την άξο. Σιγά το δύσκολο, ρε. Και μια γυναικούλα τζάτα τη χάσει με το σουγιά. Θα τρομάξει, θα πάρει το πουλί, θα σηκώσει, θα φύγει τρέχοντα. Δεν είναι και τόσο απλό, αυτό κόβει πάρα πολύ. Έλα ρε Μανώλη, τώρα φοβάσαι τη θεία μου. Μωρέ, φέρε εδώ την κουκούλα να το κάνω εγώ. Έλα ρε Παναγιώτα, τρελάθηκες. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνω. Τη βάζει το σουγιά, τρομάζει, παίρνει το πουλί, σηκώνει, φεύγει τρέχοντα. Και τι θα τη πω? Λίτσα, δώσ' μου το πουλί. Είσαι ηλίθιος, παιδάκι μου. Δεν την ξέρεις, υποτίθεται. Και να αλλάξεις και τη φωνή σου. Να την αλλάξω, τι να την κάνω πιο μαλακή. Δώσ' μου λίγο το πουλί. Κρυφτείτε, έρχεται. Το σουγιά, το σουγιά. Εδώ, κύριε τι. Τι θες εσύ εδώ? Δώσ' Μη μου. μου πεις ότι είσαι ληστής. Δώσ' μου το. Γιατί ξέρεις τι έχω κάνει εγώ για χάρη της άντας? Δεν αφήνουμε την άντρα να αλλάξουμε θέμα πάνω μου. Όχι. Αυτό πρέπει να το ακούσει γιατί είναι χαρακτηριστικό. Γυρνάει την προηγούμενη εβδομάδα, λίγο πριν το γάμο, που ξέρει τι άγχος έχω εγώ και μου λέει έχει μεγαλώσει με αδερφές. Με τις αδερφές μου εννοούσε και μου τα είχαν όλα στο χέρι. Κάτσε ρε άντα, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Έχω μάθει κι εγώ να κάνω μερικά πράγματα μέσα στο σπίτι. Προσπάθησε να με δεκτείς. Το τηλέφωνο σου. Ναι. Αυτή είναι. Καταφωνεί. Όχι, κυρία μου. Ο Πανούλης σε έχει κάνει delete. Θες τη συμβουλή μου? Μακριά από γυναίκες. Ναι, μακριά και αλάργα. Βλέπεις την πελάση είναι. Έχεις πληγωθεί κι εσύ αγαπώντας λάθος γυναίκες, Εγώ να σου πω. Όχι. Σοβαρά. Πώς τα καταφέρνεις, ρε? Α, κατάλαβα. Τις έχεις μόνο για σεξ, Βουλωμένο γράμμα διαβάζεις. Τέρμα γυναίκες. Ποτέ δεν μπόρεσαν να μας καταλάβουν. Κάτι τέτοια βλέπουν οι άντρες και το γυρίζουν. Τώρα είσαι στο σωστό δρόμο. Και τώρα, σαν άντρες, Μάρκο, θέλω να κάνουμε κάτι. Ό,τι θέλεις πάνω μου. Δεν ξέρω με τα γούστα σου. Εγώ είμαι ανοιχτός σε προτάσεις. Είναι μερικά πράγματα που οι άντρες θα ευχαριστούνται μόνο μεταξύ τους. Εμένα μου λέει. Έχω πεθυμίσει πάρα πολύ, ρε, εσύ να δω ένα καουμπόικο.
Τι, μας κλέψαν το πουλί, Παναγία μου. Ποιος ήταν αυτός που σου επιτίθηκε? Πού να τον δω, καλέ, αφού φορούσε μάσκα. Και πώς ήταν ψηλός και κοντός, γεμάτος, αδύνατος. Μάλλον κοντός. Να, στο ύψος του Μανώλη. Συγγνώμη, εγώ είμαι προς το ψηλός. Τι προφορά είχε, ελληνική, ξένη? Όχι, Έλληνας ήτανε, αλλά έτσι κάπως σαν αμόρφωτος. Όπως ο Μανώλης. Κύριε Παλαφούτη, εγώ έχω πάει στα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας και πάω και στη σχολή τώρα. Ωραία, Θεέ μου, τι ήταν αυτό που μου έτυχε να με τώρα, ποιοι να το κάνανε αυτό το πράγμα? Μην το ψάχνετε, κύριε Παλαφούτη. Αυτοί είναι οργανωμένοι συμμορίες, τα έχουν ήδη πουλήσει τα οργανά του. Δεν μπορούσα να το πιάσει, να του βγάλω τα νύχια με την τανάλια. Έχετε εσείς τα νάλια στο σπίτι? Θα ζήταγα μια δανεική από τον Ανδρέα του. Εκείνο το πρόβλημά σου. Το θέμα είναι που πρέπει να παραδώσω το πουλί στο διευθυντή μου. Στο διευθυντή σας? Γιατί δεν είναι δικό σας? Όχι, πουλάκι μου, το διευθυντή μου ήταν, μου το είχε δώσει για να το φυλάξω λίγες μέρες. Ωραία, τι θα κάνω τώρα. Θα με στείλει δυσμενή μετάδοση στο κρυεκούκι ή θα με βάλει στο διάλειμμα να του γράφω πει καπνίζουν. Μη στεναχωριέστε τώρα και σας βλέπω. Μπορεί να γίνει κάποιο θαύμα. Να, εγώ ας πούμε τώρα πάω να προσευχηθώ για σας και για το πουλί σας. Να είσαι καλά, ρε Μανώλη, να είσαι καλά, παιδάκι. Μα και εσύ δεν μπορούσε να δει ποιο ήταν αυτό που το κάνει. Πού να τον δω, εγώ κυνηγούσα τον άλλον την ώρα που κλέβανε το πουλί. Το θέμα είναι τι πουλί θα παραδώσω εγώ τώρα. Πού το πουλί? Δεν πιστεύω να το φάγατε κιόλας. Τώρα ετοιμάζω τη σούπα. Κάναμε λάθος. Το πουλί δεν είναι του κύριου Μπαλαφούτη. Είναι του διευθυντή του. Και θα έρθει σήμερα να το πάρει. Του διευθυντή είναι. Τζάμπα όλος αυτός ο σαματάς να το δώσουμε πίσω, τελειώνει. Καλέ, πολύ βιάζεσαι εσύ. Έτσι τζάμπα. Υψηλή δωρεά θα τον κάνουμε. Έχεις καμιά ιδέα, Παναγιώτα? Η αχώνευτη έχει πολλά λεφτά. Μπορούμε να της πάρουμε 100 ευρώ. Τι λέει ρε Παναγιώτα? Αυτό είναι το πουλί ορχήστρα. Σε γάμους να τον νοικιάζουμε. Θα βγάλουμε του κόσμου τα λεφτά. Πάρουμε τουλάχιστον 300 ευρώ. Σιγά, γίνω εγώ κακός για 300 ευρώ. Τι ξεφτύλα είναι αυτή? Λοιπόν, έχει δίκιο ο Ανδρέας. Αν είναι να πάμε στην κόλαση, θα πάρουμε τουλάχιστον 500 ευρώ. 500 ευρώ. Άσε ρε πρώτο. Θα έχει και φυτιάδες. Τι κάνεις, Τάκη? Τι να κάνω, σου κοβράζω στο ζουμί μου. Δεν πιστεύω να πεις τίποτα σε κανένα για το μικρό μου το βατελό. Όχι, μωρέ, σε ποιον να πω? Ξέρω εγώ, στη διαχειριστή, σε εφημερίδες, στα κανάλια, στο λαμπύρι. Αμάν και πώς κάνουν τα μεσημεριανάδικα. Θες θράσος να σαλαρίζει με το σκατό μέσα στο μαγαζί μου. 2 ώρες, 18 λεπτά και 30 δευτερόλεπτα έκατσε χθες η Σοφίτα με τον Τάκη. Τι θα κάνουμε βρε με αυτήν, είναι τόσο αντιπαθής. Και είναι κι άσχημη βρε παιδί μου, τι της βρίσκει? Δες το στόμα της και τη μύτη της πώς είναι. Τι λες παιδί μου, κοίτα τα στραβά της τα πόδια, μπορώ πως στέκεται όρθια. Λοιπόν, Λουκία, να την απολύσει. Πώς τρελαίνει, αφού τα κάνει όλα τέλεια. Ρε, αυτή θα μας φάει τους άντρες, κουβέντα θα ανοίξουμε τώρα. Άντε. Συγγνώμη. Και λίγο χρυσάκι. Τάκη, να σου πω, εμείς εδώ δουλεύουμε, δεν πιάνουμε την πάρλα. Γεια, το παρακαλώ πάρα πολύ, μην επεμβαίνεις στα προσωπικά μου. Και εσύ να μην ανακατεύεσαι με το προσωπικό μου. Θέλω να σου πω ότι εγώ με την Ξένια έχουμε σχέση. Γι' αυτό πρέπει να βρισκόμαστε να μιλάμε. Γιατί δεν σου έφτασαν χθες οι 2 ώρες, τα 18 λεπτά και τα 30 δευτερόλεπτα. Και με παρακολουθείς. Μεγάλη ιδέα έχεις για τον εαυτό σου. Ποια δεύτερη ευκαιρία, μωρέ Σπύρο? Πόσες φορές βορκίστηκες ότι θα αλλάξει? Κορτσιά, είναι επικίνδυνη. Θα μας φάει τους πελάτες τους γκόμενους και όλοι θα τρέχουν από πίσω της. Μ' αγαπάς. Λοιπόν, τελείωσε. Να Θα τη διώξω εγώ από το σπίτι και εσύ θα την απολύσεις από το μαγαζί τώρα. Μόλις τελειώσει το τηλέφωνο, τη φωνάζουμε και της το λέμε. Ξένια! Για έλα λίγο να σου πούμε κάτι που θέλουμε. Βασικά κι εγώ θέλω να σας πω κάτι. Μπα, τίποτα σοβαρό ή? Ναι. Ήθελα να σας πω ότι παραιτούμε από το εστιατόριο και φεύγω για από το σπίτι. Αποφάσισα να δώσω άλλη μια ευκαιρία στο Σπύρο και θα μείνω μαζί του. Τι? Ναι. Πάντως ευχαριστώ πολύ για όλα, παιδιά. Ήσασταν υπέροχες. Κάτι θέλετε να μου πείτε? Ότι θα μας λείψει πολύ. Τάκη μου, θέλεις να κεράσω γλυκάκι? Λουκία, πες μου τώρα τι έγινε. Έτοιμο το γράμμα! Ωραία, ωραία. Πάμε για εισπράξεις. Συγγνώμη. Χορτάσαμε καμπομπόικο, Πήξαμε. Αυτό που δεν έχω καταλάβει ποτέ είναι και στο τέλος οι Ινδιάνοι πληρώνουν πάντα την ύφη. Τι γίνεται? Δεν κάνουν τίποτα ρε παιδάκι. Μιλάτε και δεν ακούω τι λένε καλά. Αυτό που κάναμε μαζί τώρα δεν μπορώ να το κάνω με την Άντα. Φαντάσου τι έγινε. Μόνο με έναν άντρα. Το καλύτερο χάσαμε. Τι λες, θα το πάμε μία από την αρχή. Και τρίτη φορά. 2 δεν σου φτάνανε. Κάτσε να πάρω μια ανάσα. Κομμάτι πεσμένο τον ακούω το δικό μας. Φαίνεται δεν πέρασα έτσι ποτέ πολύ εξαντλήθηκε. Καλέ, αυτό είναι κατάλληλο άνω το 18. Είδες τελικά πόσο ταιριάζουμε. Απόλυτα. Εγώ το είχα καταλάβει από την πρώτη στιγμή. Λοιπόν, Μάρκο,
Το αποφάσισα. Γυρίζω σελίδα. Τέλεια! Τώρα αρχίσει το γλέντι. Λοιπόν, πάω να φέρω ένα καινούργιο μπουκάλι κρασί, να φτιάξουμε λίγο ατμόσφαιρα και έρχομαι να γυρίσουμε τη σελίδα μαζί. Μην αργήσεις. Ανυπόμονο αγόρι! Πέτη! Αυτή τη φορά πατάω στα σίγουρα. Μπορεί να με έπρεξε με την Άντα, να με βόγγιξε με τα καουμπόικα, αλλά τώρα ήρθε η ώρα της συγκομιδής. Μου το δήλωσε καθαρά, παιδί μου. Θέλει να γυρίσει σελίδα. Τι άλλο θέλεις, παιδί μου? Ζηλιάρα. Λοιπόν, τι κάνει εδώ το αγόρι μου? Τι, τώρα τα χάσαμε όλα. Καλύτερα, γιατί εγώ δεν αντέχω τα τολμηρά. Η Άντα είναι. Εσύ δεν είπες ότι την έκανες delete? Μπορεί να έχει πάθει κάτι, κοπελά. Δεν μπορεί να την αφήσω έτσι. Ναι. Τι θέλεις? Κλείστο. Ναι. Με τον Μάρκο, το φίλο μου είμαι. Κλείστο. Ναι, αγάπη μου. Ναι, μωρό μου. Ναι, κι εγώ. Εγώ, αγαπούλα μου. Ναι, μωρό μου, μα. Κι εγώ μια παρεξήγηση ήταν, καμία άλλη σαν εσένα. Όπου θέλεις, ρε μωρό μου. Και σε κινέζικο και ακραίο σουβλάκι θα πάμε να πάμε. Τώρα έρχομαι αμέσως. Τι κάνω, Μάρκο? Τι λες, ρε Πάνο? Εγώ άνοιξα μπουκάλι κρασί για να γυρίσουμε μαζί σελίδα. Άλλη φορά. Με περιμένει η Άντα μου. Εσύ δεν είπες τέρμα οι γυναίκες. Ρε Μάρκο, είσαι σοβαρός? Μπορούμε να ζήσουμε εμείς χωρίς γυναίκες, χωρίς χάδια, χωρίς αγκαλιές, χωρίς γκρίνια, χωρίς καυγάδες. Ναι, αλλά μετά τους καυγάδες κάνεις το καλύτερο σεξ, Μάρκο. Λοιπόν, και μην το γυρίσεις το καουμπόικο. Θα έρθω να το δούμε την επόμενη φορά. Άντε, γεια. Καλημέρα. Ο κύριος Καπούλας. Πηγαίνω στον κύριο Μπαλαφούτη. Είμαι ο διευθυντής του. Τι θα κάνουμε τώρα, τι θα πει ο κύριος Μπαλαφούτης? Ευχαριστώ πολύ. Ηρέμησε, κάτι θα σκεφτούμε. Τι θα σκεφτούμε, δεν προλαβαίνουμε, ένας όροφος είναι. Πάμε με το 1, με το 2, με το 3. Όλοι οι ρεμπέτες του Ντουνιά. Ναι, Ντουνιά. Ναι, του Ντουνιά. Έλα, πάμε. Έλα. Δεν θέλει αυτό. Μόλις θα σας αρέσουν τα λαϊκά. Ναι, σ' αρέσουνε. Να πάμε ένα δημοτικό. 40 παλικάρια από τη Λίμνο, από τη Λιβάδια. Τι ναι, μωρέ, ηλίθιο, τι ναι. Πρέπει να στο χορέψω παστιπάρης φορά. Θανάση, αυτό το πουλί δεν τραγουδάει καθόλου. Τι θα πούμε στο διευθυντή? Θα του πούμε ότι έπαθε λαρικίτιδα και ότι σταμάτησε προσωρινά τις εμφανίσεις στο νυχτερινά κέντρα. Κάτι σκεφτείτε, παιδιά, σκεφτείτε κάτι να πω, να ανοίξετε την πόρτα. Ζέσταμα θέλει. Ο κύριος Καπούλας! Σας γνώρισε! Να, είπατε όμως αύριο θα θέλετε να πάρετε το πουλί. Α, Θανάση, ξέρεις, της γυναίκας μου της λείπει πολύ ο Πεπίτο. Γι' αυτό ήρθα νωρίτερα να τον πάρω. Άλλωστε σας είπα, τον έχουμε σαν παιδί μας. Δεν πιστεύω να σας ενόχλησε. Όχι, καλέ, καθόλου, σαν να μην ήταν εδώ. Ναι, καλέ, ναι. Και τώρα που θα τον πάρετε πολύ θα μας λείψει. Ναι, πάντως δεν τον ακούω να τραγουδάει. Είναι καλά. Καλά, είναι καλά. Τώρα μόλις έλεγε να χάσα από σέρβικο. Μα τι ρεπερτόριο είναι αυτό, κύριε Διευθυντά, που έλεγε. Ξέρετε, τον είχε για πολλά χρόνια ένας μπουζουξής. Από εκεί. Καταλαβαίνετε. Έτσι εξηγείται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι κάνατε. Σας χαιρετώ. Να είστε καλά, να είστε Κύριε καλά. Μπαλαφούτη, φέραμε τον Πεπίτο. Και από φωνή, τι βλανάκι ο Μητροπάνος. Με συγχωρείτε, αλλά ο Πεπίτο είναι εδώ. Α! Αποκλείεται. Μήπως έχει δίδυμο αδερφό? Τότε εντάξει, αφού τον βρήκατε, εμείς να φεύγουμε, κύριε Μπαλαφούτη. Γεια σας. Αθανάσιε, τι συμβαίνει εδώ? Θέλω όλη την αλήθεια. Αφού επιμένετε θα σας την πω. Κύριε Διευθυντά, αυτό το πουλί δεν είναι ο Πεπίτο. Και δεν τραγουδάει? Ούτε νότα. Έκανα προσπάθειες, τι δημοτικά, τι λαϊκά, τι pop, τίποτα. Και ο πραγματικός Πεπίτο πέθανε? Ναι, δυστυχώς, μας άφησε χρόνος. Θανάση, είσαι σίγουρος? Ναι, δυστυχώς. Είναι μία αναστρέψιμο, δεν υπάρχει καμιά περίπτωση. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε, ο Θεός βλέπει. Επιτέλους έβγαλε το σκασμό. Δεν μπορείς να φανταστείς, Θανάση, νύχτες ολόκληρες δεν με άφηνε να κλείσω μάτι. Έχω μάθει απ' έξω όλο το ρεπερτόριο του Καζατζίδη και του Ρέμου και του Φλωρινιώτη. Πήραμε μια ιδέα κι εμείς. Θανάση, δεν μπορείς να φανταστείς πόση χαρά μου έδωσες. Αγάπη μου, ναι, εγώ είμαι. Έχω να σου πω μια δυσάρεστη είδηση. Ο Πεπίτο πέθανε. Κλαίει η Ρουφιάνα. Όταν πέθανε η μάνα μου, δεν έχεις ούτε δάκρυ. Αυτή δεν τραγουδάει, φαίνεται. Ναι, έλα αγάπη μου.
Θα σου εξηγήσει ο Θανάσης. Στα χέρια του ξεψύχησε. Σ' αυτόν είπε την τελευταία του επιθυμία. Γεια σας. Είμαι θα όλοι συγκλονισμένοι από το θάνατο του Πεπίτου. Να ζήσετε να τον θυμόσαστε. Το κινητό μου το δίνει στο σχολείο. Ναι. Οι τελευταίες του κουβέντες ήταν για σας. Τραγούδισε το «Δυο πόρτες έχει η ζωή», το «Δυο μέρες μόνο», είπε μετά της δικαιοσύνης ήλιε νοητέ και ξεψύχησε. Ρε, πώς έπεσε έτσι έξω εγώ, που εμένα κόβει το μάτι. Εντάξει ρε Μάρκο μου, τώρα τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Όχι, πειράζει. Άφησέ με να γευτώ τον πόνο, την πίκρα. Άφησέ με να πιω γουλιά το ρεζιλίκι μου. Ρε Μάρκο, αυτή εδώ η αηδία τι είναι? Το φέρανε οι άγγελοι του Τσάρλι για το παιδί, λέει. Παναγία μου, φρικτό είναι αυτό το πράγμα. Έλα να σου πω, ηρέμησε τώρα. Ο χρόνος είναι ο καλύτερος γιατρός. Πάμε για άλλα. Όχι, εγώ δεν πάω πουθενά. Δεν είμαι εγώ του μια από εδώ, μια από εκεί. Όταν αγαπάω, εγώ κολλάω. Σιδέρα μασάει το κουτάλι. Τι να δω, ρε. Ό,τι δεν θέλουνε στην αυλή το πετάνε. Ωραίο είναι αυτό, Εσύ με λυσουλάκι μου αρκούδα σου. Μωρά μου, τι θα μου κάνεις τώρα? Τι θα σου κάνω, μωρά μου? Τι θα μου κάνεις? Θα σου κάνω μασάζ στα πόδια αν πονάς. Κορίτσια, τρεχάτε! Αρχίζουνε τα τολμηρά. Είμαι η Ζήνα η Αμαζόνα! Τελικά έπιασε τόπο το αρκουδάκι. Δείξα μου την παλικάρια βγάζει κυμερία! Πολύ ωρεξάτα το βλέπω το Μανώλη. Τι κάνεις, Κυμερή? Το γράφω, άμα βγει καλό το κυκλοφορήσουμε σε DVD. Φοβερή μέρα σήμερα. Τελικά όμως όλα πήγαν καλά. Φοβερή τύχη. Να σου πω κάτι, νερό έβαλες στο πουλάκι. Ναι, όλα εντάξει. Ωραία, πάμε να κοιμηθούμε και μην φωνάζετε πολύ. Καλέ, αυτός είναι τρέντι. Αν τον κρατήσουμε. Πες μου η αγάπη που μένει σε ποιον όροφο μένει, αν τα βράδια κοιμάται ή αν με περιμένει. Σε ένα παράθυρο είδα μια σκιά να μένει, η καρδιά μ' απ' τη σκάλα να σε βρει ανεβαίνει. Πες μου η αγάπη που μένει σε ποιον όροφο μένει, αν τα βράδια κοιμάται ή αν με περιμένει. Σε ένα παράθυρο είδα μια σκιά να μένει, η καρδιά μ' απ' τη σκάλα να σε βρει ανεβαίνει. Πες μου η αγάπη που μένει σε ποιον όροφο μένει, αν τα βράδια κοιμάται ή αν με περιμένει. Σε ένα παράθυρο είδα μια σκιά να μένει, η καρδιά μ' απ' τη σκάλα να σε βρει ανεβαίνει. Ανεβαίνει.